με διάθεση του αντικειμένου, με σύνδεση του αντικειμένου αυτού με άλλα αντικείμενα, έχει να κάνει ουσιαστικά με προαιρετικό, αν θέλετε, υλικό διαφορετικής δυναμικής, το οποίο μπορούμε να δώσουμε στους μαθητές. Διάδραση και προσαρμογή. Θα πρέπει να γνωρίζουμε τις ανάγκες, τις ικανότητες και τα ενδιαφέροντα των παιδιών και να προσαρμόσουμε το αντικείμενο στα ενδιαφέροντα των παιδιών. Δεν γίνεται να μιλάμε σε μια απολυθωμένη γλώσσα σε ένα παιδί που είναι μέσα στην τεχνολογία, που έχει γεννηθεί πλέον με 2 κινητά, ένα τάμπλετ, έναν υπολογιστή και έχει σπίτι του ενδεχομένως διαδραστικό πίνακα, και να του λέμε: Μα αγόρι μου, αφού σου γράφω εδώ πέρα στον πίνακα κάποια πράγματα, έχεις μάλλον διάσπαση προσοχής. Γιατί δεν μπορείς να συγκεντρωθείς σε αυτό που σου λέω. Αλλάξτε τα μέσα επικοινωνίας. Τα μέσα επικοινωνίας πρέπει να είναι τα μέσα επικοινωνίας της εποχής σας, αυτά που έχουν τα παιδιά. Πρέπει να γνωρίζετε τα ενδιαφέροντα των παιδιών και πρέπει να απευθυνθείτε στις ανάγκες όχι των παιδιών, των συγκεκριμένων παιδιών. Και εδώ πρέπει να βάλεις τη χαρτογράφηση. Δεν μπορείς να απευθυνθείς στις ανάγκες που δεν ξέρεις. Δεν υπάρχει πλάνο μαθήματος που να το βγάλω εγώ στην τσέπη μου, να σας το δώσω και να πάτε εσείς αύριο να το κάνετε στην τάξη σας. Γιατί πάρα πολύ απλά δεν ισχύει για οποιαδήποτε τάξη. Χρήση πολυμεσικού υλικού. Ζούμε στην εποχή της πληροφορίας, χρησιμοποιήστε τη. Project-based learning, problem-based learning, διαθεματική εκπαίδευση. Επί του πρακτέρου. Εμβάθυνση. Αιτία, ανάγκη, σημασία. Τρίπτυχο. Θα πρέπει να το θυμάστε πάντα. Εμβάθυνση σημαίνει πρέπει να μην αφήσουμε μία ολόκληρη βιβλιοθήκη με αναπάντητα ερωτήματα. Γιατί αυτό, γιατί εκείνο, όχι δέξου το έτσι, όχι έτσι ισχύει, όχι γιατί έτσι είναι, όχι γιατί το λέω εγώ, όχι γιατί είναι σωστό. Γιατί. Άμα δεν μπορείς να αιτιολογήσεις το γιατί, μάλλον δεν έχεις επαρκής γνώση για να αιτιολογήσεις το γιατί. Γιατί όταν έχουμε όλοι μας ένα κινητό τηλέφωνο, χρειαζόμαστε το σταθερό. Άμα χάσουμε το κινητό, να καλέσουμε από κάτω να το βρούμε. Δεν υπάρχει άλλος λόγος για να έχουμε το σταθερό, αλλά πρέπει να υπάρχει ένα γιατί. Όταν θα σε ρωτήσει λοιπόν κάτι το παιδί, δεν μπορεί να του πει ότι αυτό που με ρωτάς τώρα είναι εκτός διδακτέας ύλης ή είναι κάτι για το οποίο εγώ δεν είμαι προετοιμασμένος και δεν μπορώ να σου απαντήσω τώρα ή θα σκίσω το μάθημα. Πρέπει το παιδί να μπορεί να φτάσει στο πάθος που αντέχει να φτάσει. Πρέπει να απαντήσουμε λοιπόν τα γιατί. Εμπλουτισμός. Ο καθένας έχει ένα διαφορετικό ύφος από το οποίο μπορεί να περάσει, μπορεί να ταπεξέλθει, να αντιπαρέλθει διαφορετικά εμπόδια. Ας δώσουμε προαιρετικά τουλάχιστον υλικό διαβαθμισμένης δυσκολίας. Το κάθε παιδί θα μπορέσει να απευθυνθεί, θα μπορέσει να λύσει, θα μπορέσει να αξιοποιήσει διαφορετικό υλικό. Γιατί πρέπει όλα τα παιδιά να λύσουν όλες τις ασκήσεις, γιατί πρέπει όλα τα παιδιά να περάσουν και να πάρουν ακριβώς το ίδιο πράγμα από τη διαδικασία. Η ισότητα δεν σημαίνει ότι όλοι οι άνθρωποι είναι ίδιοι. Σημαίνει ότι όλοι οι άνθρωποι είναι ίσοι. Και θα έπρεπε να είναι ίσοι να αναπτύξουν στο ακέραιο τις δυνατότητές τους. Είναι το πιο άνισο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε, να εφαρμόζουμε τις ίδιες πρακτικές σε διαφορετικούς ανθρώπους. Δώστε τουλάχιστον προαιρετικά την δυνατότητα σε κάποιον να μπορέσει να διαφοροποιηθεί. Τώρα, ας περάσουμε σε λίγο πιο βαριά. Project-based learning. Εδώ πέρα αντιλαμβανόμαστε ότι οποιαδήποτε ομάδα αποτελείται από διαφορετικούς ανθρώπους. Υπάρχει το στοιχείο της διαφορετικότητας. Όταν έχουμε διαφορετικά άτομα και τα αφήσουμε απομονωμένα μέσα σε μια τάξη, τα αφήσουμε απομονωμένα στην κοινωνία, αυτομάτως ο διαφορετικός γίνεται αντίθετος και ξένος. Εάν αυτόν τον άνθρωπο τον εντάξει σε ένα σύνολο, τον εντάξει σε μια ομάδα, αυτομάτως θα γίνει συμπληρωματικός. Το ζητούμενο λοιπόν είναι να βάλουμε ανομοιογενή άτομα σε ανομοιογενείς ομάδες, έτσι ώστε να γίνουν συμπληρωματικά. Το ζήτημα είναι να μπορέσουμε να τα καταφέρουμε αυτό. Θα σου πει ο άλλος, εγώ γιατί να ασχοληθώ με αυτό το πράγμα, γιατί να συνεργαστώ με αυτόν, αφού είμαστε διαφορετικοί. Και το ζήτημα είναι ότι για να μπορέσουμε να φέρουμε διαφορετικά άτομα μαζί, πρέπει να βρούμε έναν σκοπό. Ένα τσουβάλι από τούβλα θα παραμείνει ένα τσουβάλι από τούβλα μόνο εάν δεν του δώσουμε ένα σκοπό. Εάν δεν του δώσουμε δομή. Εάν βάλουμε δομή, το τσουβάλι από τούβλα μπορεί να γίνει και σπίτι. Αν δώσουμε ένα σκοπό, είναι κάτι υπερβατικό. Το παιδί ξεκινάει πλέον και κάνει πίσω, κάνει συμβιβασμούς για να μπορέσει να πετύχει κάτι. Υπάρχει ένας λόγος πλέον. Εκεί θα αρχίσουν πράγματα τα οποία είναι διαφορετικά να βλέπουν ότι είναι συμπληρωματικά. Και τα συμπληρωματικά πράγματα έχουν διαφορετικές ιδιότητες πλέον. Ο συνδυασμός των πραγμάτων, οι ομάδες πλέον αναπτύσσουν διαφορετικές ιδιότητες. Το χλώριο από μόνο του είναι επιβλαβές για τον άνθρωπο.
Το νάτριο επίσης. Το χλωριούχο νάτριο είναι το αλατάκι που βάζει στο φαΐ σας. Όταν φέρουμε πράγματα μαζί να συμπληρωθούν, είναι πράγματα τα οποία αποκτούν καινούργιες ιδιότητες. Το ζητούμενο λοιπόν είναι να καταλάβουν αυτά τα παιδιά ότι ανήκουν κάπου. Και ότι όταν θα φύγουν από εκεί πέρα που ανήκουν, κάτι θα λείψει. Και θα λείψει αυτό το κομμάτι που συνεισφέραν αυτοί και δεν μπορούσε να συνεισφέρει κάποιο άλλο. Και τα ίδια τα παιδιά, τα οποία είναι χαρισματικά, θα καταλάβουν ότι σε μια ομάδα δεν μπορούν να τα κάνουν όλα μόνοι του. Θα καταλάβουν ότι υπάρχουν άλλοι που μπορούν να κάνουν πολύ καλύτερα πράγματα από αυτού, μπορούν να κάνουν πράγματα που δεν μπορούν αυτοί καθόλου να κάνουν και θα καταλάβουν πώς μπορούν να αλληλεπιδράσουν με την κοινωνία. Το ζητούμενο δεν είναι να πάρουμε αυτό το παιδάκι να το κομφορμήσουμε, να το κάνουμε σαν όλα τα άλλα. Το ζητούμενο είναι αυτό το παιδί να μπορέσει ουσιαστικά να μάθει να αλληλεπιδρά με την κοινωνία, να καταλάβει να αποκτήσει διακριτούς ρόλους. Ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά των χαρισματικών παιδιών είναι οι ηγετικές ικανότητες. Αυτό είναι ένας τρόπος για να μπορέσει να αναπτύξει ηγετικές ικανότητες. Το θέμα δεν είναι να γίνει αρχηγός, το θέμα είναι να γίνει ηγέτης. Και η διαφορά με τον ηγέτη, του ηγέτη με τον αρχηγό είναι ότι ο ηγέτης δεν επιβάλλεται. Τον επιβάλλουν οι καταστάσεις. Όταν θα μπει μέσα λοιπόν σε μια διαδικασία ομαδικής ζήμωσης και οι άλλοι θα δουν ότι παρόλο που διαφωνούν μαζί του πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη φορά, αυτός έχει δίκιο, την πέμπτη και αν διαφωνούν θα τον ακούσουν. Γιατί ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι αυτός δεν βλέπει το αδιέξοδο που βλέπουν αυτοί και βλέπει έναν δρόμο πίσω από αυτό. Οπότε το ζητούμενο λοιπόν είναι να βρούμε ομαδικές εργασίες, οι οποίες μπορούν να έχουν να κάνουν με το οτιδήποτε, το οποίο πρέπει να είναι στα ενδιαφέροντα του παιδιού, γι' αυτό και χρειαζόμαστε το φάκελο του μαθητή, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ενώσουμε κάτω από τη σκέπη, υπό το πρίσμα του κοινού ενδιαφέροντος, διαφορετικούς ανθρώπους. Δημιουργώντας ένα σκοπό, δημιουργώντας ένα project το οποίο θα είναι επί του πρακτέου, το οποίο θα έχει κάτι στο τέλος παραδοτέο. Αυτό. Κάτι που να συμπυκνώνει ουσιαστικά τη διαδικασία η οποία έχει περάσει η ομάδα. Οπότε, διαφορετικοί άνθρωποι που μοιράζονται κοινά ερεθίσματα, κοινά ενδιαφέροντα, από εκεί πέρα που περνάνε από τον καταναγκασμό, μπορούν να φτάσουν στη συμπλήρωση. Δηλαδή, παράδειγμα, project-based learning. Βάζουμε μέσα σε ένα κουβά μαθηματικά, ιστορία, χημεία, φυσική, οτιδήποτε, δημιουργούμε ένα project. Το project αυτό, μέσα από αυτό το project, τα παιδιά θα μάθουν την πολυμορφία της γνώσης. Θα καταλάβουν ότι ένα γνωστικό αντικείμενο μπορεί να το έχουμε περιχαρακώσει από τα υπόλοιπα για να μπορέσουμε να απευθυνθούμε καλύτερα, αλλά υπάρχει μια συνέχεια. Είναι ένα όλο το οποίο εμείς έχουμε χωρίσει. Θα πρέπει να καταλάβουμε ότι τα γνωστικά αντικείμενα το παιδί είναι κάτι ενιαίο. Θα αναπτύξει το εύρος των δυνατοτήτων του και θα ανακαλύψει πόσο ευρία αντίληψη έχει. Κάθε project θα χρειάζεται προετοιμασία, προσωπική προσπάθεια, ομαδική προσπάθεια, ηγετικές ικανότητες, συμπληρωματικότητα και στο τέλος, πολύ σημαντικό, παρουσίαση. Θα πρέπει δηλαδή να υπάρχει κάτι το οποίο να συμπυκνώνει τη διαδικασία. Πάρτι. Βάλαμε τα παιδιά στα μαθήματα που κάνουμε στη Μέσα να κάνουν ένα πάρτι. Μπήκαν στη διαδικασία λοιπόν να υπολογίσουν τον αριθμό των καλεσμένων, το εμπαγό της αίθουσας, την ποσότητα του φαγητού και των αναψυχών που θα χρειαστούν, το μέγεθος της τούρτας, το κόστος, να γράψουν την πρόσκληση, να σχεδιάσουν την τούρτα και την πρόσκληση, να διακοσμήσουν την αίθουσα, να πάνε για ψώνια, να μαγειρέψουν και να διασκεδάσουν στο πάρτι. Αυτό είναι πώς τα παιδιά μάθανε μέσα από ένα πάρτι. Έχετε την αίσθηση ότι αυτή η διαδικασία ήταν μια εύκολη διαδικασία για τα παιδιά? Δεν ήταν μια εύκολη διαδικασία. Αλλά ήταν μια διαδικασία τα οποία όμως μείναν σε αυτή τη διαδικασία, πιέστηκαν σε αυτή τη διαδικασία γιατί ήταν κάτι που τους ενδιέφερε. Ήταν στο ενδιαφέρον τους και υπήρχε ανταποδοτικότητα. Στο τέλος έγινε το πάρτι. Υπήρχε η παρουσίαση, υπήρχε το αποτέλεσμα. Problem-based learning. Καλός ή κακός, είμαστε στην εποχή της πληροφορίας. Εάν το μόνο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι να αναπαράγουμε πληροφορία, σε λίγα χρόνια θα είμαστε άχρηστοι. Υπάρχει το Google, υπάρχει το Wikipedia, υπάρχει το YouTube, υπάρχουν 10.000 διαφορετικές μηχανές αναζήτησης πληροφορίας. Εάν λοιπόν το μόνο που ψάχνουμε να βρούμε είναι μια μονοσήμαντη απάντηση, δεν θα έχουμε λόγο ύπαρξης σαν υπερεθνική σε κάποια χρόνια. Αυτό που λέμε είναι ότι αν ένα πρόβλημα δεν είναι ανοιχτό, σημαίνει ότι έχει συγκεκριμένη λύση. Αν έχει συγκεκριμένη λύση, θα είναι ή εύκολο ή δύσκολο. Αν είναι εύκολο, δεν απευθύνεται στους χαρισματικούς μαθητές. Εάν είναι δύσκολο, δεν απευθύνεται σε όλους τους άλλους. Αυτό που προτείνουμε λοιπόν είναι ανοιχτά προβλήματα. Τα ανοιχτά προβλήματα αναπτύσσουν την κριτική σκέψη, επιβραβεύουν την πρωτότυπη και κατάλληλη λύση. Μιλάμε για γνώση, ικανότητες οι οποίες κερδίζονται από δημιουργικές και ερευνητικές δραστηριότητες. Έχουμε διερεύνηση αληθινών προβλημάτων για να καταλάβουμε πώς αυτά που αποκομίζει από τη διαδικασία αυτή τη γνωστική έχουν να κάνουν με τον πραγματικό κόσμο, έχουν μια πρακτική αξία. Δημιουργία αυθεντικών προϊόντων, ενώ τα παιδιά μαθαίνουν να καινοτομούν. Το ζήτημα λοιπόν
με τα ανοιχτά προβλήματα είναι ότι υπάρχουν διαφορετικά βάθη. Ο καθένας λοιπόν μπορεί να φτάσει στο βάθος που αντέχει. Δημιουργούμε διαφορετικά project ανάλογα με τα ενδιαφέροντα, τα αναθέτουμε σε άτομα που έχουν το συγκεκριμένο ενδιαφέρον και τα αφήνουμε ελεύθερα να μπορέσουν να φτάσουν στο βάθος που αντέχουν να φτάσουν. Στα παιδιά λοιπόν, δείχνουμε ότι υπάρχουν πολλά επίπεδα στα οποία μπορούν να εμβαθύνουν, δεν υπάρχει ανώριο, μέχρι εκεί μπορεί να φτάσει η επίδοσή σου, δεν μπορεί να πα παραπέρα, και δεν μπαίνουν στη διαδικασία να ανταγωνιστούν ο ένα τον άλλον. Όλοι θα δώσουν μια λύση, όλοι θα έχουν ένα αποτέλεσμα, άλλοι θα έχουν μια πληρέστερη λύση από κάποιου άλλου, αλλά δεν υπάρχουν κάποιοι που το λύσαν και κάποιοι που δεν το λύσαν. Απλά υπάρχουν κάποιοι που πήραν περισσότερες παραμέτρους υπόψη τους, κάποιοι που μπήκαν σε μεγαλύτερο βάθος, κάποιοι που είχαν μια καλύτερη διαδικασία ανάλυσης, ή σύνθεσης, ή επαγωγής, ή δημιουργική. Αλλά το ζητούμενο είναι ότι δεν βάζουμε ευθεία τα παιδιά να ανταγωνιστούν το ένα το άλλο. Και με αυτόν τον τρόπο διευρύνουν το βάθος της αντίληψής τους. Για παράδειγμα, μάθαμε τα παιδιά, ξεκινήσαμε τα προγράμματα, κάναμε την κοσμογονία του Ησίωδου. Η κοσμογονία του Ησίωδου έχει να κάνει ουσιαστικά για την μυθολογική δημιουργία του κόσμου, κατά τον Ησίωδο, έχει να κάνει με την τιτανομαχία, τις γιγαντομαχίες κτλ. Ως συνέχεια λοιπόν, τους δώσαμε το project ότι έστω ότι υπάρχει ένα σενάριο θεομαχίας. Ότι έχουμε τον Άδη, ο οποίος είναι ο μεγαλύτερος ηλικιακά από τους θεούς και λέει ότι δεν γίνεται εμένα να με έχετε εξορίσει στον κάτω κόσμο. Εγώ θέλω να πάρω την κυριαρχία του κόσμου, γιατί δεν την έχει ο Δίας. Και δημιουργείται ουσιαστικά ένα σενάριο θεομαχίας, υποθετικό, στο οποίο τα παιδιά καλούνται να βρουν τις αιτίες του πολέμου, πιθανές συμμαχίες, τις δυνάμεις της κάθε πλευράς, τι ετοιμασίες θα χρειαστούν πριν από τη μάχη, να καταλήξουν στο πιο πιθανό σενάριο και να αποφαθούν γιατί δεν έγινε ποτέ αυτή η μάχη. Θα πρέπει δηλαδή να μπουν να δουν και γεωγραφικά στοιχεία, αλλά και στοιχεία τα οποία έχουν πάρει από τις ιστορίες που έχουμε πει. Αν το δούμε αυτό το project σε ένα πρώτο επίπεδο, θα δούμε ότι μιλάνε τα παιδιά, μπορούν σε πρώτο επίπεδο απλά να αναγνωρίσουν τις μονάδες ξεχωριστά. Ποια είναι τα μυθολογικά πέρατα, ποιοι είναι οι θεοί, ποιες είναι οι δυνάμεις τους, πού μένουν, πού μεγάλωσαν, ποια είναι τα χαρακτηριστικά τους. Αυτά είναι κάποια στοιχεία τα οποία είναι μονοσήμαντα. Είναι, ξέρω εγώ, 12 οι θεοί. Οπότε μπορώ τουλάχιστον να δώσω μια απάντηση ταξινομώντας αυτούς τους 12 ανθρώπους σε 2 στρατόπεδα. Εάν θέλω να περάσω σε ένα δεύτερο επίπεδο, αν θέλω να μπω σε ένα μεγαλύτερο βάθος, μπορώ να αναλύσω πλέον τις σχέσεις που συνδέουν τις ομάδες. Και σαν τάξη μεγέθους, το νούμερο, να περάσουμε από τις μονάδες στις σχέσεις που ουσιαστικά συνδέουν τις ομάδες αυτές, οι 12 άνθρωποι έχουν πολύ περισσότερες σχέσεις μεταξύ τους, ακόμα και ανά 2, δεν θα πω ανά 3, ανά 4, ανά 5 ή ανά 11, από ό,τι έχουν οι 12. Μιλάμε για μια εκθετική αύξηση του αριθμού των παραμέτρων που πρέπει κάποιος να λάβει υπόψη. Το ζήτημα λοιπόν είναι να εξάγουν πληροφορίες με την κριτική τους ικανότητα, όχι πλέον από τις πληροφορίες που έχουν πάρει έτοιμες, ότι αυτοί είναι οι θεοί και αυτές είναι οι δυνάμεις τους, αλλά από τις ιστορίες που συνδέουν τους θεούς μεταξύ τους. Θα μπορούσε η Δήμητρα να πάει μαζί με τον Άδη, όταν ο Άδης έχει πάρει την Περσεφόνη. Εκεί αρχίζουν και μπαίνει μέσα η κριτική ικανότητα. Εκεί υπάρχει ένας λόγος πλέον που γίνουν τα πράγματα. Μαθαίνουμε δηλαδή ουσιαστικά να κρίνουμε. Ποια είναι λοιπόν η αξία που αντιπροσωπεύει κάθε Θεός. Θα μπορούσε η Ήρα να πάει απέναντι στο Δία. Θα μπορούσε να πάει και μαζί του. Πρέπει να δούμε πλέον τις σχέσεις. Οπότε, αν θέλουμε να περάσουμε σε ακόμα μεγαλύτερο επίπεδο, αυτό το επίπεδο για το οποίο μιλάμε τώρα δεν έχει πλέον ούτε κανόνες. Μιλάμε σε ένα επίπεδο το οποίο τα παιδιά καλούνται είτε μέσω θεωρίας παιχνίδιων είτε μέσω στρατηγικής να μπορέσουν να βρούνε, να διαμορφώσουν σχέσεις. Σε αυτό το επίπεδο δεν μπορούν να φτάσουν όλα τα παιδιά. Γιατί τα περισσότερα παιδιά έχουν μάθει να ακολουθούν τη μεθοδολογία. Και εδώ πέρα δεν υπάρχει μεθοδολογία. Το να μπορεί να σου πει κάποιος ότι κοίτα να δεις, η Δήμητρα μπορεί και να πήγαινε με τον Άδη, γιατί αν ο Άδης ήταν ο κυρίαρχος πάνω κόσμου, αυτομάτως θα μπορούσε να βλέπει 12 μήνες στην κόρη του και όχι 6. Είναι προϊόν σκέψης ενός παιδιού το οποίο δεν σκέφτεται γραμμικά. Και δεν σκέφτονται τα παιδιά γραμμικά και μπορούν να φέρουν κανόνες από άλλα παιδεία και να τους προσαρμόσουν σε ένα πεδίο το οποίο μέχρι εκείνη τη στιγμή είναι αβέβαιο για αυτούς. Και αυτό ουσιαστικά είναι που καλούνται να κάνουν. Να αναπτύξουν την κριτική τους ικανότητα και τη δημιουργικότητά τους. Διαθεματική εκπαίδευση. Πρέπει τα παιδιά να καταλάβουν ότι υπάρχει ένα ευρύ πλαίσιο. Υπάρχει ένα μεγάλο σύνολο και στο σύνολο αυτό εμείς το έχουμε από δικιά μας αδυναμία, για δικιά μας διευκόλυνση το έχουμε χωρίσει σε διαφορετικά αντικείμενα. Μπορούμε να βρούμε μαθηματικά μέσα στη μουσική, μέσα στη ζωγραφική, μέσα στη λογοτεχνία, μέσα στο χορό. Μπορούμε να βρούμε φιλοσοφία μέσα στην επιστήμη.
Μπορούμε να μιλήσουμε για ηθική μέσα από την ηγεσία. Μπορούμε να μιλήσουμε για ηθική μέσα από την έρευνα. Μπορούμε ακόμα να μιλήσουμε και για χημεία μέσα από τη μαγειρική. Πρέπει τα παιδιά να καταλάβουν ότι ουσιαστικά ό,τι μαθαίνουν είναι ένα προϊόν το οποίο μπορούν να αξιοποιήσουν στη ζωή τους. Δεν μαθαίνουμε γεωμετρία γιατί πρέπει να εξετάσουμε στο σχολείο. Αλλά μαθαίνουμε γεωμετρία για να δούμε ποιος είναι ο πιο σύντομος δρόμος για να πάμε στο σούπερ μάρκετ. Πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτά τα απλά νοητικά σχήματα που μαθαίνουμε στο σχολείο δεν είναι για να τα αναλώνουμε στο σχολείο και για να πάρουμε την πιστοποίηση ότι πήραμε 17, 18, 19 ή οτιδήποτε τέτοιο στον έλεγχο, για να το δείξουμε στη μαμά να χαμογελάσει και εμείς να έχουμε μια προσωπική προβολή της μητέρας πάνω μας και να πούμε την έκανε αυτή τη σημαίνει. Η δημιουργική και η κριτική σκέψη έχουν να κάνουν με πολύ συγκεκριμένα πράγματα, τα οποία πάρα πολύ καλά τα έχει ανέλυσει και ο κ. Σαραντιώτης. Η δημιουργική σκέψη έχει να κάνει με την ευχέρεια, την ευελιξία, την πρωτοτυπία, την ανάπτυξη, την επεξεργασία, την περιέργεια, την αποδοχή των ιδεών, το ρίσκο, το χιούμορ και τη φαντασία. Η κριτική σκέψη έχει να κάνει με την περιγραφή, την κατανόηση, την υπόθεση, την αντίληψη των λαθών, συμπεράσματα και στρατηγικές που μπορεί να εφαρμόσει το παιδί. Επίσης, λίγο πριν το τέλος, αξιολόγηση των παιδιών. Όταν αξιολογούμε το παιδί, το αξιολογούμε επί του πρακτέου. Το παιδί το βάλαμε να γράψει 40 φορές την ορθογραφία και δεν την έγραψε. Για ποιο λόγο έπρεπε να γράψει την ορθογραφία? Για να μάθει πώς γράφονται οι λέξεις και για να μάθει να κάνει καλά γράμματα. Εάν θέλετε να αξιολογήσετε το παιδί, μπορείτε να το αξιολογήσετε για το κατά πόσο έχει επιτευχθεί ο διδακτικός στόχος. Όχι για το κατά πόσο έχει συμμορφωθεί με το δικό σας πρόσταγμα να κάνει 40 φορές αυτό το πράγμα. Εάν λοιπόν ένα παιδί ανταυτού έχει κάτσει και έχει φτιάξει ένα κόμικ και έχει χρησιμοποιήσει τις ίδιες λέξεις με διαφορετικό τρόπο και έχει φτιάξει μια ιστορία, ναι, άμα το μηδενίσετε θα έχετε πρόβλημα. Προσπαθούμε να αξιολογήσουμε τα παιδιά έμεσα και προσπαθούμε να δώσουμε απτή επιβράβευση. Προσπαθούμε λοιπόν να κάνουμε παρατηρήσεις για τα λάθη και όχι υποδείξεις για τα σωστά. Προσπαθούμε να αναγνωρίσουμε ποια είναι ουσιαστικά τα αδύναμα σημεία του μαθητή στη συλλογιστική του πορεία και να προσπαθήσουμε να τα δείξουμε. Με την πολυεπίπεδη εκπαίδευση, τα παιδιά αποκτάνε μια διαφορετική στάση απέναντι στη γνώση και μαθαίνουν να σμιλεύουν το χαρακτήρα του. Μαθαίνουν δηλαδή ουσιαστικά να καταλαβαίνουν γιατί πράγμα μιλάμε. Η απόκτηση των ικανοτήτων δεν γίνεται με την προσωπική αύξηση προηγούμενων δεξιοτήτων. Όσο και να παραγεμίσετε ένα μυαλό με γνώσεις, δεν θα αυξήσει τις δεξιότητες του. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι ποιοτικά να αλλάξετε τη δομή που σκέφτεται. Αν ήταν θέμα ποσότητας, ο υπολογιστής θα μας είχε ξεπεράσει προπολού. Λοιπόν, ο στόχος της εκπαίδευσης δεν θα έπρεπε να είναι να διδάξετε σε κάποιον πώς να σκέφτεται, αλλά τι να σκέφτεται. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα περάσουμε στη τελευταία ενότητα, όπου ο Αλέξανδρος Παπανδρέου και η Μαρία Παξεβάνου θα μας μιλήσουν για τα master classes της Mensa Junior Academy. Η Μαρία θα αναλάβει τα master class για τη Βόρεια Ελλάδα. Είναι καλλιτέχνης, παιδαγωγός, εκπαιδευτικός τέχνης και εκπαίδευσης arts therapist, με ειδικεύσεις στη διαχείριση και εκπαίδευση των χαρισματικών παιδιών, στην εκφραστική θεραπεία μεσοτέχνης, ψυχολογία εν δράση, στη δημιουργική σκέψη, στην εκπαιδευτική ψυχολογία και προγεννητική ψυχολογία. Η πορεία της στην τέχνη ξεκινά από μικρή ηλικία στον χώρο του θεάτρου, της ορκιστρικής τέχνης χώρου, της λογοτεχνίας, της ποίησης, των ικανών τεχνών, του design, με αριστημαθητείας, σπουδές και ενεργή δράση έως σήμερα. Έχει συμμετάσχει σε πολιτιστικά και καλλιτεχνικά προγράμματα εξωτερικού, στη γενέτειρά της Ελβετία και στην Αυστρία, για την ανάπτυξη δημιουργικής και κριτικής σκέψης, προγράμματα λειτουργίας παράλληλων τάξεων στο δημόσιο σχολείο για ευφυή και πνευματικά παιδιά. Η υπηρέτηση στην προβάθμια εκπαίδευση με οργανική θέση για 13 χρόνια σαν παιδαγωγός και εκπαιδευτικός τέχνης. Εργάστηκε στο Lions America School, σχολείο του Νοτοϊκού Στρατηγείου, ως art teacher και εφάρμοσε παιδιά πολλών εθνικοτήτων ηλικίας 4-17 ετών, προγράμματα ανάπτυξη δημιουργικότητας μέσα από τέχνης. Από τα πρώτα χρόνια της καριέρας της, εφαρμόζει και εξελίσσει δική της μεθοδολογία για να καλύψει τις ανάγκες ταλαντούχων και χαρισματικών παιδιών. Είναι επικεφαλής του Ινστιτούτου Δημιουργό.εμένα, Create.me, ζει στη Θεσσαλονίκη και εργάζεται σε όλους τους βαθμίδες εκπαίδευσης, προσφέρει εξατομικευμένη διαχείριση και εκπαίδευση σε χαρισματικά παιδιά, σε παιδιά με μαθησιακές δυσκολίες και προβλήματα συμπεριφοράς. Η εμπειρία της αγγίζει φέτος τα 30 χρόνια.
Θα σας ξεκουράσω, θα δείτε κάτι που νομίζω θα το απολαύσετε, γιατί έτσι θέλω να ξεκινήσω την ομιλία μου. Οπότε, ας αναλάβει ο Νικόλας να μας δείξει το βίντεο. Τα παιδιά μου θα έλεγα, καθίστε αναπαυτικά, χαλαρώστε, θα σας ρωτήσω. Αν μπορούμε να σβήσουμε τα φώτα.
up to the fair. Set seem sign to the prime and the let me taste your wear. Set prime simple sign first. Set prime the simple sign first. Let me see your penny. Set sign to the prime and NVIDIA. Oh well. We just received another telegram. Station GOMG. Stop. Your program coming in great. Stop. Think it's mine. Stop. Like to hear your amateurs. Stop. They are all very funny. Stop. Keep up the good work. Stop. Good luck. Stop. The game. Stop. Well, what's your name, son? I love to sing about the moon and the June and the spring. I love to sing about a sky of blue or a key or two, anything with a swing it to. And I love you. I love to sing. Oh, children, it's your radio station. So Major Bo's gonna get me. Dr. Yes, the boola boola, la-dee-do. Oh, my phone's got me. I love to sing. I love to wake up with the salsa in my mouth and wave the flag up with a cheer for Uncle Sammy and another from Mammy. I love to sing. I love to sing about the moon and the June and the spring. I love to sing about a sky. About a sky of blue or a T4 to it, anything with a swing it to it. I love you, I love to sing. I love to sing it, I like to sing and never stop it to my papa. And wave the flag up with a cheer for Jackie Buddy and another for my mommy. We love to sing. Ελπίζω να σας άρεσε, να το απολαύσατε και φυσικά θα κάνω την ερώτηση αν καταλάβατε πότε το παιδάκι εμφάνισε διάσπαση προσοχής. Πότε ήταν υπερκινητικό. Ναι, ναι, η μαμά του. Όταν αναγκαζόταν να κάνει κάτι που δεν το είχε μέσα του, γιατί είναι άκρος αυθεντικός αυτό που κάνει, έτσι γεννήθηκε, οπότε έτσι και την ευκαιρία, όταν μάθανε αυτό που έπρεπε να μάθει, να αφήνει τον εαυτό του, να αφήνει έτσι. Εδώ, παρακαλώ λίγο τα φώτα γιατί δεν θα βλέπω. Θα ήθελα να τονίσω το μήνυμα μέσα από αυτό που είδαμε. Ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η προϋπόθεση αυτή, δηλαδή να έχουν τα παιδιά υποστηρικτικό περιβάλλον αποδοχής. Και από τους γονείς, και από την κοινωνία, και από το σχολείο. Αλλά οι γονείς είναι το πρώτο περιβάλλον που θα έχουν αυτά τα παιδιά. Δεν γνωρίζουν οι γονείς τι πρέπει να κάνουν, δεν γνωρίζουν γιατί είναι διαφορετικό και όταν φέρουν, γιατί όπως είδατε ήταν ένας μουσικός που ήθελε τα παιδιά του να δεν θα κάνει μια ορχήστρα στην κλασική μουσική, αλλά ένα παιδάκι του βγήκε να έχει ένα ταλέντο jazz. Θα σταθώ στη φύση των χαρισματικών παιδιών και αυτό που θέλω να σας πω ταυτίζεται απόλυτα και τα βρήκα στα λόγια της Pearl Buck, η οποία τα είπε το 1870. Ακούστε τι λέει. Το αληθινά δημιουργικό μυαλό τους σε κάθε πεδίο δεν είναι τίποτα περισσότερο από αυτό. Ένα ανθρώπινο πλάσμα γεννημένο αντικανονικά, απάνθρωπα ευαίσθητο. Γι' αυτό το πλάσμα ένα άγγιγμα είναι ένα χτύπημα. Ένας ήχος είναι ένας θόρυβος. Μια ευτυχία είναι μια τραγωδία. Η χαρά, μια έκσταση, ένας φίλος, ένας εραστής. Ένας εραστής είναι ένας θεός. Μια αποτυχία μπορεί να είναι ένας θάνατος. Προσθέστε σε αυτόν τον εξαιρετικά λεπτεπίλεπτο οργανισμό την ακατάπαυστη ανάγκη να δημιουργεί. Να δημιουργεί, να δημιουργεί.
Έτσι, ώστε χωρίς τη δημιουργία μουσικής ή ποίησης, ή βιβλίων, ή κτηρίων ή οτιδήποτε που του δίνει νόημα, κόβεται η ίδια του η ανάσα. Πρέπει να δημιουργεί, πρέπει να ξεχυλίζει από δημιουργικότητα, από κάποια παράξενη, άγνωστη, εσωτερική, κατεπίγουσα ανάγκη. Δεν είναι αληθινά ζωντανός, εκτός αν δεν δημιουργεί. Γι' αυτό θα σας αναπτύξω το θέμα της δημιουργικότητας. Πάρα πολύ. Το ακούσατε και έχω καταλάβει μέσα από την πορεία μου, είναι το πιο σημαντικό στοιχείο και για την ανάπτυξη της κριτικής ικανότητας, αλλά και για να δούμε τι είναι αυτό που έχει και κρύβει και που θέλει να φτάσει. Έτσι δεν θα βαρεθούν τα παιδιά, ούτε θα αναπτύξουν κάποια άλλη μαθησιακή δυσκολία, εκτός αν υπάρχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα άλλο, που θα το εξετάσουμε σε άλλη ομιλία. Θα σας μιλήσω λίγο για τα μαθήματα που θα κάνω, γιατί η μεθοδολογία μου βασίζεται στη δημιουργικότητα. Είναι όλες οι τέχνες. Η ζωγραφική, το θέατρο, ο χορός, η μουσική, η λογοτεχνία, η ποίηση, η αφήγηση, τα κόμιξ, η φωτογραφία. Είναι η ιστορία της τέχνης, αλλά θα την προσαρμόσω και την προσαρμόζω για τα μικρά παιδιά. Είναι η μυθολογία. Όλα αυτά δηλαδή που ακούσατε, όλα αυτά τα παίρνω και ανάλογα με την ομάδα που έχω, κάνω το φάκελο. Ίσως ήμουν τυχερή που όταν διορίστηκα, πέρασα από μονοθέσια σχολεία, από διθέσια σχολεία, οπότε έπρεπε να κάνω κάτι αντίστοιχο. Γιατί ταυτόχρονα είχα πρώτη δημοτικού, έκτη δημοτικού, είχα παιδιά στην ίδια τάξη. Μπορεί να ήταν ένα χαρισματικό, μπορεί να ήταν ένα παιδί Νικήτας κάτω από το θρανείο, που του άρεσαν τα μαθηματικά, αλλά έτσι του μιλούσα. Είχα τα πάντα. Έπρεπε λοιπόν να μπορέσω αυτά τα παιδιά να τα κρατήσω. Συνεχίζω λοιπόν. Μετά τη μυθολογία, το μάθημα της αυτογνωσίας. Μια ολιστική στάση ζωής. Θετική ψυχολογία παιδιού. Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είναι τα παιδιά αυτά έχουν πολύ ιδιαίτερη ψυχοσύνθεση. Έχουν άλλο χαρακτήρα και έχουν αποκλίνουσα σκέψη. Θα τους μιλήσω και θα κάνω μάθημα για την τέχνη της επικοινωνίας. Πώς γίνεται μέσα από την ομάδα και όλα αυτά που είδαμε, για να κάνουμε ένα πάρτι. Θα κάνουμε design, ασκήσεις design, όπου μπορεί να διδάσκονται στη σχολή του Bauhaus, αλλά τα παιδάκια που θα καταπιαστούν με αυτό και θα κάνουν κάτι μόνα τους, θα πάρουν τη χαρά που θα μου ζητάνε συνέχεια να τους δώσω και άλλη εργασία. Δεν θα ασχοληθούν με άλλα πράγματα. Θα κάνουμε μακέτες. Θα μιλήσουμε για την ολιστική αρχιτεκτονική και θα καταλάβετε γιατί λέω ολιστική. Σε λίγο θα σας αναπτύξω το φαινόμενο της πολλαπλής νοημοσύνης. Θα μιλήσουμε για την αρχαία Ελλάδα και την κουλτούρα μας που πήγε για φιλοσοφία. Θα κάνουμε μάθημα για τη ζωή και τη βιογραφία καλλιτεχνών και επιστημόνων. Μέσα από εκεί, πιστέψτε με ότι αυτά τα παιδάκια θα αρχίσουν και θα σκέφτονται και θα λένε «Α, αυτό κάνω κι εγώ». Θα πάρουν ιδέες, θα μπορέσουν να ξεδιπλωθούν, γιατί πολλά είναι φοβισμένα από το σύστημα. Θα μιλήσουμε για οικολογία, για προστασία περιβάλλοντος. Θα μιλήσουμε για αξίες, αρετές, ηθική, μαθηματικά, φυσική, φυσικά και στο τέλος το project. Εκεί είναι η μεγαλύτερη χαρά, η μεγαλύτερη απόλαυση και μπορεί να είναι ένα project που να έχει την ίδια χαρά που θα έχουμε όταν θα υλοποιήσουμε και το πάρτι, που σας ανέφερε ο Αλέξανδρος. Το χρέος μας λοιπόν είναι να ανακαλύψουμε πώς, πόσο και γιατί θέλουν αυτά τα παιδιά να δημιουργούν. Αυτά τα παιδιά εμφανίζουν το φαινόμενο της πολλαπλής νοημοσύνης, το ακούσατε από όλους να λέγεται, και μιλάμε για λογικο-μαθηματική νοημοσύνη, κιναισθετική νοημοσύνη, νατουραλιστική νοημοσύνη, χωροταξική νοημοσύνη, μουσική νοημοσύνη, διαπροσωπική νοημοσύνη, συναισθηματική νοημοσύνη, ενδοπροσωπική νοημοσύνη. Ξέρετε πόσες νοημοσύνες έχουν βρεθεί, ότι υπάρχουν 13, μπορεί και περισσότερες. 3 πράγματα θα συνθέσουν όμως τη μοναδικότητα αυτών των παιδιών. Όπου φανταστείτε κάθε παιδί είναι σαν το δαχτυλικό αποτύπωμα. Είναι μοναδικό. Αυτά τα 3 πράγματα είναι τα εξής. Το πρώτο, το τι ακριβώς φέρουν από τους γονείς και τους προγόνους.
τους παππούδες, οι γιαγιάδες, είναι πολύ καλό να παίρνουμε ιστορικό. Πάντα ρωτάω και μαθαίνω όχι μόνο τι έκανε και τι ήταν ο παππούς, αλλά από πού μπορεί να ήρθε και από πού μπορεί να κατάγεται. Γιατί ανάλογα θα είχε διαμορφώσει όλο αυτό που έκανε, που δεν είχε την ευκαιρία εκείνα τα χρόνια να το αναπτύξει, το έβαζε μέσα από δημιουργικότητα στη ζωή του. Το δεύτερο, σε τι κοινωνία και χρονική στιγμή μεγαλώνουν, από ποιο εκπαιδευτικό σύστημα θα περάσουν. Τι θα προκύψει στη ζωή τους που θα τους επηρεάσει αρνητικά ή θετικά. Τι θα επηρεάσει τη δυναμική που έχουν. Και τι σημαίνει δυναμική. Θα το πω με ένα πολύ απλό παράδειγμα που μου το είπε ένας φίλος καθηγητής. Αν είναι να ξυλονομήσουμε από γονείς ύψος και να φτάσουμε, ας πούμε, τα 2 μέτρα, δεν σημαίνει ότι θα τα φτάσουμε. Μπορεί να φτάσουμε το 1,80, γιατί κάποιοι άλλοι παράγοντες δεν επέτρεψαν να πιάσουμε όλο το εύρος της δυναμικής μας. Τα 2 μέτρα δηλαδή. Γιατί μπορεί να μην είχαμε πλούσια διατροφή. Μπορεί να μην γυμναστήκαμε. Μπορεί να προέκυψε μία ασθένεια. Η εξατομικευμένη διαχείριση και εκπαίδευση είναι πάρα πολύ σημαντική. Και μπορεί να γίνει, πιστέψτε με, και σε μία τάξη του σχολείου. Απλά πρέπει να το θέλουμε πάρα πολύ, να αγαπάμε πολύ τη δουλειά μας και να ακούμε τα παιδιά. Για να εντοπίσουμε τη σύνθεση της πολλαπλής νοημοσύνης που έχουν και να αναπτύξουμε στο μέγιστο αυτό το εύρος της δυναμικής που φέρουν. Αν δεν καλλιεργήσουμε τη φύση τους και δεν διοχετεύσουμε τη δημιουργικότητα αυτών των παιδιών, θα επιφέρουμε πολύ μεγάλο πλήγμα στην εξέλιξή τους, στην ψυχή τους, στον συναισθηματικό τους κόσμο. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Προτιμώ να έχω ευτυχισμένα παιδιά και ευτυχισμένους ανθρώπους παρά να έχω άριστες επιδόσεις στο σχολείο. Η προσωπικότητα αυτών των παιδιών είναι πολυδιάστατη και πολυσύνθετη. Ξεχυλίζει από δημιουργικότητα αυτό το παιδί, από ταλέντα, έχει αυτοματισμό, δεκτικότητα του πνεύματος. Είναι υπερευαίσθητα, έχουν αναπτυγμένη την έκτη αίσθηση, την ενόραση και τη φαντασία. Και ο Αϊνστάιν έχει μιλήσει πάρα πολύ για τη φαντασία και την ενόραση, γιατί θεωρεί ότι αυτή μπορεί να μας πάει παντού, μα παντού. Η εφευρετικότητά τους, η ενθουσιώδης στάση σε κάθε σκοπό που θέτουν είναι μεγαλειώδης. Φανταστείτε εκεί να μπλοκάρουν αυτή την ενθουσιώδη στάση. Έχουν το θάρρος της ασχολίας με την ουτοπία. Ό,τι για έναν άλλον άνθρωπο φαντάζει ουτοπία, για αυτά τα παιδιά δεν είναι. Ώρες μπορεί να κάθομαι και να ακούσω και να ονειρεύομαι μαζί με αυτά τα παιδιά. Εκεί δεν πρέπει να τους αποκλείσουμε ή να τους απογορεύσουμε αυτό το όνειρο, αλλά το δικό τους πάντα όνειρο, όχι το δικό μας. Οτιδήποτε τους σταματά δημιουργεί πρόβλημα στο συναισθηματικό τους κόσμο. Έχουν τους δικούς τους ρυθμούς, δικό τους τρόπο που ασχολούνται, δικιά τους σκέψη, αποκλίνουσα κυρίως, και τρόπο αναμετάδοσης πολύ διαφορετικό. Είτε θα είναι στα μαθηματικά ένας διαφορετικός τρόπος πρόσθεσης, αλλά οπουδήποτε αλλού. Είναι σαν να βάζουν και στοίχημα τον εαυτό τους. Θα πούνε και κάτι άλλο. Α, τι δεν υπόθηκε σήμερα, εγώ θα σκεφτώ και θα πω κάτι άλλο. Το θείο δώρο της χαρισματικότητας δεν προσφέρεται για επιστημονική μέτρηση. Δεν προσφέρεται για επιστημονική μέτρηση. Άρα, για να κατανοήσουμε απόλυτα τη φύση της, θα πρέπει ή να το ζούμε οι ίδιοι, ή να παρατηρούμε σε βάθος και με συνεχιζόμενη παρατήρηση, έρευνα και μελέτη να προχωράμε σε λύσεις. Η δημιουργική ποιότητα δεν περιορίζεται σε μερικές μόνο μορφές της ανθρώπινης δραστηριότητας. Η δημιουργική ποιότητα αυτών των παιδιών υπάρχει στην καθημερινότητά τους, όπως θα έπρεπε να υπάρχει σε όλους τους ανθρώπους. Πρέπει να είμαστε δημιουργικοί σε ό,τι κάνουμε κάθε μέρα. Τα μαθήματα βασίζονται στην εξιχνίαση, λοιπόν, στην καλλιέργεια και ανάπτυξη της δημιουργικότητας αυτής που θα φέρει τους καρπούς που κρύβουν αυτά τα παιδιά μέσα τους. Όλοι μπορούμε να είμαστε δημιουργικοί, σας το είπα και πριν, και πρέπει να το καλλιεργούμε αυτό. Σε αυτά όμως τα παιδιά είναι επιτακτική ανάγκη. Βέβαια, η δημιουργικότητα διαφοροποιείται όταν έχουμε να κάνουμε χαρισματικά παιδιά. Διαφοροποιείται σε έκταση και σε βάθος. Έχουμε 5 επίπεδα ανθρώπινης δημιουργικότητας και κάθε επίπεδο συνδέεται με διαφορετικές ψυχολογικές εμπειρίες. Έχουμε το πρώτο επίπεδο που είναι η εκφραστική δημιουργικότητα.
Έχουμε την παραγωγική δημιουργικότητα. Έχουμε την εφευρετική δημιουργικότητα. Την μεταρρυθμιστική δημιουργικότητα. Τη ριζοσπαστική δημιουργικότητα. Για κάθε μία από αυτές τις δημιουργικότητες θα μπορούσα να αφιερώσω μια ολόκληρη ομιλία, ένα ολόκληρο κεφάλαιο. Όλο αυτό μέσα από τα 5 επίπεδα δηλαδή τους οδηγεί σε ανακάλυψη μια μέρα. Το λεγόμενο φαινόμενο, όπως το λένε στο εξωτερικό, Eureka, έβρικα. Είτε είναι στην επιστήμη, είτε είναι στην τέχνη. Είτε θα ζωγραφίσει μια Γουέρνικα, είτε θα ανακαλύψει την πενικυλίνη. Και αυτό θέλουμε. Αν το θέλουν όμως και αυτά. Αν αυτό τα κάνει ευτυχισμένα. Επίσης, θέλω να σταθώ και σε κάτι άλλο. Πως θα πρέπει να εξετάσουμε τη σχέση δημιουργικότητας και νοημοσύνης. Να εξετάσουμε τη σχέση δημιουργικότητας και σχολείων. Και λυπάμαι που το λέω, αλλά το ελληνικό σχολείο είναι πάρα πολύ φτωχό στο να καλλιεργήσει τη δημιουργικότητα. Ενώ και στην ερώτηση την πρώτη που άκουσα, σε άλλες χώρες έχουν τελείως διαφορετική δομή στην όλη κοινωνία. Όταν στα ελληνικά σχολεία μαγειρεύουν όλα τα παιδιά, αλλά αν δείτε πώς είναι διαμορφωμένες οι τάξεις και τα σχολεία τους, αυτό μόνο αν το δείτε με τα μάτια σας θα μπορέσετε να το κατανοήσετε. Οπότε πρέπει να εξετάσουμε τη σχέση δημιουργικότητα και σχολείο. Θα μπορέσουμε να καταλάβουμε γιατί μπορεί να είναι καλή ή όχι καλή η σχολική επίδοση. Γιατί δεν θέλουν τα παιδιά να παίρνουν πληροφορίες και απλά να πρέπει να αποστηθήσουν κάποια πράγματα για να τα πούνε κάποια μέρα ή να γράψουν ένα τεστ και να πάρουν ένα βαθμό. Δεν είναι για κανένα παιδί, όχι μόνο για αυτά. Η επίδοση του παιδιού στο σχολείο εξαρτάται πολύ από το τι γίνεται μέσα στην τάξη, από το βαθμό προσαρμογής στην ομάδα της τάξης και ακόμα περισσότερο από το βαθμό προσαρμογής στις αξίες του δασκάλου. Γιατί οι αξίες των χαρισματικών παιδιών δεν συμπίπτουν με την όρμα. Πιο πολύ, θα έλεγα, συγκρούονται, γιατί ο μαθητής που ξεφεύγει και έχει την αποκλίνουσα σχέση που λέγαμε, θέλει να σπάσει τα κομφορμιστικά αυτά πλαίσια. Έτσι, προκύπτουν οι μεγάλες ιδέες και οι μεγάλες αλλαγές όμως. Έτσι έκανε και ο Έντισον και ο Αϊνστάιν και όλοι οι άλλοι αυτοί που γνωρίζουμε. Δεν είχαν σχολική επίδοση, αλλά σπάσαν κάποια πράγματα και επιφέραν πολύ μεγάλες αλλαγές. Γι' αυτό και ψάχνουμε. Ψάχνουμε πάρα πολύ. Αλλά για να ψάξουμε πρέπει να ακούσουμε. Πρέπει να δούμε. Ανακαλύπτουμε και ανάλογα θα προβούμε σε ένα πρόγραμμα διαχείρισης και εκπαίδευσης. Δεν καταπιέζουμε. Δεν σπρώχνουμε σε δικές μας επιθυμίες ή σε τάσεις που επικρατούν σε μια κοινωνία ή σε μια μόδα. Παλιά θυμάμαι, έπρεπε να κάνουμε πιάνο, γαλλικά. Θα ακούμε τι θέλουν τα παιδιά. Και δείχνουν από πολύ μικρά. Δηλαδή, μπορεί να δείτε ένα παιδάκι τι σχέση μπορεί να έχει με το ρυθμό ή με τον ήχο από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Προσπαθούμε να εκμεεύσουμε τη δυναμική τους. Προσπαθούμε να τους περνάμε σε αυτοανακάλυψη. Εκεί είναι πάρα πολύ μεγάλο το επίτευγμα. Όταν θα κάνουμε να αυτοανακαλυφθούν. Τα παιδιά αυτά γνωρίζουν τι θέλουν πάρα πολύ καλά. Είναι συνδεδεμένα με τον εσωτερό τους εαυτό. Έχουν μια φωνούλα μέσα. Τους λέει τι να κάνουν. Τους λέει τι θέλουν. Τους λέει τι δεν θέλουν. Το λένε στη μαμά. Θα καταλάβει μαμά. Αυτό το δεν θέλουν να πάω στο σχολείο. Εκείνα ξέρουν πολύ καλά γιατί το λένε. Πρέπει λοιπόν να ακούμε. Ας μην είμαστε τόσο αυστηροί με τα παιδιά. Σκεφτείτε κι εσείς πώς ήσασταν όταν ήσασταν πιο μικρά παιδιά. Τι ήταν αυτό που σας πλήγωνε πιο πολύ. Όταν δεν σας άκουγαν. Αντιδρούν λοιπόν σε κάθε παρέμβαση που τα εμποδίζει να αναπτύξουν αυτό που είναι. Και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η υγεία τους και η ευτυχία τους. Όλους τους ανθρώπους μας ενδιαφέρει αυτό. Να έχουμε υγεία σε όλα τα επίπεδα, πνευματικό, σωματικό, ψυχικό, αλλά τα παιδιά, γιατί όπως ακούσατε και τον κύριο Τσίπρα στην αρχή, είναι στο άλλο άκρο. Είναι σε ειδική κατηγορία. Λίγο πριν κλείσω, θέλω να σας επισημάνω 3 λέξεις κλειδιά. Την παρατήρηση, την επικοινωνία που είναι το να ακούμε και την αγάπη, γιατί θέλουμε και πάρα πολύ αγάπη, όπως όλοι μας. Η αγάπη είναι μεγάλη δύναμη, είναι κινητήριος δύναμη. Αν δεν τα προσέξουμε, μπορεί να έχουν και καταστροφική πορεία. Αν δεν βαδίσουν στον δρόμο για τον οποίο πλάστηκαν να βαδίσουν, ξέρουν ποια είναι η υποστολή τους, ξέρουν τι θέλουν.
Ας συμβάλλουμε λοιπόν όλοι μας για να βρούμε τον Ελίτη, τον Χατζηδάκη, την Κάλλας, τον Γκρέκο, για να επανέλθουμε και σε εποχές δόξας, ειδικά για την εποχή που διανύουμε. Και η παιδεία χρειάζεται να κάνει μία στροφή και όλοι. Στεναχωριέμαι και θλίβομαι η Ελλάδα να έχει πρωτεία στα χειρότερα πράγματα και να είμαστε τελευταίοι σε πράγματα που εμείς δώσαμε πότα σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Στην προσχολική αγωγή είμαστε τελευταίοι στην κατάδειξη. Και λυπάμαι πολύ που το λέω. Ας αγκαλιάσουμε αυτά τα παιδιά, γιατί μπορούν να κάνουν τις αμυγδαλιές να ανθίζουν. Γιατί μαζί τους μπορούμε να ανεβούμε κι εμείς λίγο ψηλότερα. Ευχαριστώ όλους και ό,τι έχει συμβάλει για να γίνω αυτό που είμαι κι εγώ σήμερα και να σταθώ εδώ μπροστά σας. Υλοποιώ ένα πολύ μεγάλο όνειρο που το περίμενα ίσως και όλη μου τη ζωή. Ειδικά θέλω να αφιερώσω την ημέρα και όλα τα μαθήματα στην πρώτη μου δασκάλα, την κυρία Φανούλα, έτσι τη λέγανε, και τον δάσκαλό μου που με σήκωσε ψηλά, τον κύριο Λαυρόπουλο. Τους αφιερώνω όλο μου το έργο με τα παιδιά. Και σας αφιερώνω εσάς εδώ στην αίθουσα το εξής, ότι ο δάσκαλος δημιουργεί αιωνιότητα. Κανείς δεν ξέρει που σταματάει η επιρροή του στο μέλλον. Σας ευχαριστώ και με πολύ αγάπη δεν θα φύγετε, δεν θα κουνηθείτε, άλλωστε θα έχουμε το κομμάτι με τις ερωτήσεις. Όπως απολαύσατε το βίντεο που σας έδειξα, θέλω να απολαύσετε το 4χρονο μικρό που θα σας αφιερώσει και θα δείτε, ενώ είναι 4 χρονών και δεν ξέρει ίσως γιατί πράγμα τραγουδά, δείτε το σώμα του. Φώτα. Τα φώτα παρακαλώ, αν είναι εύκολο. Τα φώτα για να μπούμε και στην ψυχολογία του παιδιού, της μουσικής, ταξιδέψτε.